Γεια σας παιδιά, σήμερα στο βίντεο μου θα σας δείξω τι ψώνισα σήμερα για μένα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Όλα τα καπέλα, να αυτά που πήρα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το πέντε. Ωραία, πρώτος, έχω το σημείο που είδα, το πήρα έτσι, εμένα. Πήρα αυτή την πύλα, που δεν είναι αυτή την πύλα τώρα. Και θα δοκιμάσω κάτι τόσο αλλιώς, είναι τέτοια. Μετά, πήρα και πήρα ένα χλιπιτζούλι, το Super Glue. Είναι black, είναι τέλειο. Δεν έχω ξαναφάει, αλλά από την εμφάνιση φαίνεται μολιά. Είναι το τελευταίο πράγμα που πήρα. Είναι νερόμπομπες. Happy Baby Balloon. Και δεν ξέρω πόσο έχει μέσα. Στο τζάμπο αυτό έχει 100 νερόμπομπες. Εδώ έχει 60. Εντάξει. Και τα χρώματά τους είναι πορτοκαλί, πράσινο, πορτοκαλί φωσφοριζέ, κίτρινο φωσφοριζέ, κίτρινο, blue, rose, mauve και αυτά. Και από εδώ και εδώ τα βλέπω, από εδώ το mauve και το rose και είναι αυτό το φωσφοριζέ εδώ το κίτρινο και αυτό το κανονικό κίτρινο. Αυτό εδώ που γεμίζει είναι πορτοκαλί, κόκκινο τέλος πάντων. Είναι so cute γιατί έχω ξαναπαίξει. Είναι τέλειο. Παίζαμε την Έννη και την Κατερίνα και παίζαμε γέλο με νερόβια. Ήταν τέλειο. Απλά χτυπάγαμε λίγο γιατί όπως ρίχναμε μια στην άλλη. Και είναι και μπαλόνια και μπουφ και φώναγε. Εγώ δεν έρχεται και είχα στο τέλος το πιο πολλά μπαλόνια. Τέλος πάντων. Είναι πολύ ωραία. Όμως, τα μερικά έχουν τρύπες. Είδατε γιατί. Για τώρα, εδώ δεν ξέρω. Είναι made in China. Θα είναι το πίσω. Τα πήρα από εδώ. Έχουμε ένα περίπτερο, όχι το μπακατσέλο, που είναι από τα βαθύ, στον άλλον, αλλά δεν ξέρω αν έχει το μπακατσέλο. Ήταν 1,80, το βίντεο ήταν 50 λεπτά, επίσης και το πήρα ήταν 50 λεπτά. Αυτά πήγαν 1 ευρώ, 1,80, 2,80. Λέει ότι 37 water balloon είναι και 60 seconds. Δηλαδή σε 60 seconds γεμίζουν τα 37 μπαλούν κάθε τερκό. Ναι. Θα παίξουμε. Με τη φίλη μου την Εύη και θα κάνω βίντεο και αυτό δεν το χάσετε. Αυτό το βίντεο να κάνετε εγγραφή. Αλλά δεν ξέρω πότε. Πιστεύω σήμερα όμως. Δεν θέλω να το ανοίξω. Θα το ανοίξω και είναι στιγμή. Αυτά λοιπόν τα τρία πράγματα που πήρα για να πάω και για να παίξω. Τα δύο δηλαδή για να πάω και τα άλλα για να παίξω. 5 like αν σας αρέσει να γελώνει το ένα στον άλλο. Δηλαδή ένας φίλος στον άλλο. Αν σας αρέσει να το δείξω, να σας αρέσει το βίντεο. Δεν έχω δοκιμάσει τέτοια. Πείτε μου για τα μπαλόνια σας πώς ήτανε. Πώς θα περάσετε με τους φίλους σας στα σχόλια κάτω. Στην περιγραφή θα σας έχω μάλιστα από που τα πήρα, πώς το κάνω. Το έχω όμως από εδώ, θα τα γράψω. Και ναι. Κάνω giveaway. Και μάλλον κάθε μέρα. Αυτό το giveaway και την αντίθετη. Είναι το πρώτο. Τι. Λοιπόν, θα σας στείλω από...
Πολλά. Θα έρχομαι με ένα άλλο βίντεο, εγώ και η φίλη μου, η Ελισάβετ. Sorry, που σε είπα αλλά παιδιά με μπερδεύει γιατί έχει τρία ονόματα. Έμι, Ελισάβετ, Εμμανουέλ. Εγώ του πω να δω Έμι. Εντάξει, τη βαφτίσαν Ελισάβετ, έτσι μου έχει πει, ξέρω πόσες φορές έχει βαφτιστεί, δεν ξέρω. Το στείλω λοιπόν και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!